εμείς ως παιδιά, Από παιδιά τελειωμένα. και Χριστούγεννα, και η Κατερίνα, και η Λουίνα, έτσι ταξιδεύουμε. Πού είμαστε? Εδώ. Είμαστε στο Παρίσι και είμαστε στη Disney. Δεύτερη ημέρα στο Παρίσι και ξυπνάμε εξαιρετικά νωρίς για να ξεκινήσουμε και να πάρουμε το δρόμο για την Disney. Εμπειρία? Ανάμεικτα συναισθήματα. Εμένα προσωπικά η Disney δεν είναι το φόρτε μου. Νιώθεις πραγματικά παιδί. Τώρα ξέρω ότι η Disneyland δεν θα ήταν μέσα στις κύριες επιλογές μου σε ένα τέτοιο ταξίδι. Όμως δεν μπορεί κανείς να παραβλέψει το γεγονός ότι μπορεί να γίνει το μικρό παιδί που κρύβει πάντα μέσα του. Τώρα, μια άλλη παρατήρηση είναι οι τεράστιες ουρές, οπότε η έννοια του νωρίς έχει μεγάλη σημασία, ειδικά όταν είσαι στο Παρίσι. La ferme, là. Qui veut des perles et des diamants? Montre-leur la marchandise. Et maintenant, tas de fripouille. J'ai entendu 6. Plutôt stupide pour un pirate de laisser autant d'or caché ici dans tous les coins. Quelques mécréants pourraient être tentés de le voler, non? Απολαύσαμε και τη νυχτερινή παρέλαση των Χριστουγέννων στη Disney, η οποία ήταν φαντασμαγορική. Regardez toutes ces lumières autour de vous. C'est le secret de la magie. Vous êtes prêts, les amis? Tous ces chants de Noël, comme c'est charmant. Mais j'ai une petite préférence pour celui-ci. Et voilà, c'est tout. Moi aussi, j'en rêve. Oh ouais, c'est chouette. Mais ça change. Και το βράδυ μας έκλεισε, όπως όλα τα παραμύθια, με ένα καμπαρέ, το οποίο έχει τεράστια ιστορία στην χώρα της Γαλλίας, αλλά και σε όλο τον κόσμο, ευρέως γνωστό από τη μία άκρη του πλανήτη στην άλλη, το οποίο δεν είναι άλλο από το Moulin Rouge, στο οποίο καταλήξαμε για να ζήσουμε μια εξαιρετική βραδιά, show και απολαύσεων. Αυτά για τη δεύτερη ημέρα στο Παρίσι. Ήταν εξαιρετικά γεμάτη και πλούσια εμπειριών.